κι εμείς κι εσύ, τρώμε και το νησί. Το φαΐ είναι η ζωή, σαν θα έρθει το βράδυ, πάλι το κενό. Τον ενθουσιάζει και ψάχνει για Χριστό. Σήμερα μας φάει βράχους και γυαλιά, όλα τα χωράει η δόλια ποικιλιά. Εσύ κι εμείς κι εσύ, μόνοι μας στο νησί. Με πείνα τρελή. Εσύ κι εμείς κι εσύ, τρώμε και το νησί. Το φαΐ είναι η ζωή. Το μάτι μου βαραίνει. Το βλέφαρο μου πνίγει. Το μάτι μου το κάνω μου φίλε κανένα. Ό,τι πρέπει για το να έχεις καλαχά. Εγώ είμαι δρακοκύκλος τρανός, ζαβός, χαζός, πηχτός, μισός, λαρός, ξενός. Λολί, ασί, μουλί, καφί, ξέρει. Θυμήθηκα. Πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε. Θα τον τιμωρήσω. Θα τον τιμωρήσεις. Πώς θα τον τιμωρήσεις? Περίμενε. Ο παππούς μου έλεγε μια ιστορία πως ήταν κάποιος σαν και σένα και συνάντησε έναν δράκο μονομάτι σαν και αυτόν και το τύφλωσε με πληρωμένο ξύλο. Η δύναμή του πού είναι? Δύναμη του ωκεανού. Ξέρω, δεν ξέρω. Του δρακοκύκλοπα δύναμη πού είναι? Δύναμη δράκου, κύκλοπα, πού είναι? Τρίχες, αφαλό, τρισές. Το βρήκα. Η δύναμη του είναι τρίχες στον αφαλό. Πού πας? Έλα μαζί μου. Αχ, το δοντάκι μου, αχ, πήγαινε, εσύ και έρχομαι. Αχ, Τι έγινε? αχ, το δοντάκι, νάνι, παιδάκια θυμισμένα και δρακογεννημένα. Τι έγινε? Αχ, το δοντάκι μου, νάνι, το δρακόπουλο να κάνει. Κάτι με τσιμπάει. Κουνούπι. Εγώ είμαι το κουνούπι κύκλοπα Ρηξαλακάρ. Ξύπνα σήκω επάνω. Ποιος είναι? Ο κανένα. Α, εσύ είσαι κανένα. Τι θέλεις? Κύκλοπα Ρηξαλακάρ, σε περιμένω. Έβγα έξω να παλέψουμε. Παγγειρεύοντας, Καλά. Έρχομαι. Δεν νιώθω καλά. Τι έχω? Κύκλοπα Ρηξαλακάρ, έχω εδώ κάτι δικό σου. 3 χρυσές τρίχες. Πάνε, τις πήρω αέρα. Η δύναμή μου, βοήθεια, μα παλαιοκόψανε. Τι να φέρει? Ποιος σε πείραξε? Ο Κανένας, κοιμήσου τώρα και εσύ κοιμήσου άντε. Δρακοκύκλοπα, δεν μπορεί να πειράξεις πια ούτε μίγα. Και να θυμάσαι, το όνομά μου δεν είναι κανένα. Το όνομά μου είναι Ζεβάς. Γιάκημη, εσύ και εσύ να φέρετε στο καράβι τώρα αμέσως 2 αρνιά, τυρί, ρύζι, καφέ, γάλα, καμπά. Γρήγορα είπα. Μα δεν πάει να ακούστηκε η φωνή του Αρισταρακάρ και θέλει βαριά να κάνετε στο να το καράβι ο αέρας φύσαγε. Ο Πίστεκος! Η κατάρα μου ταξιδεύει μαζί σου. Χρόνια τέλεια θα να μαντευτείς. Βάτσαρα να περάσουμε ωραία. Δοκιμαστές κρυφτές, ώσπου να βρει το κυκλολότοφορο κυκλάριστο. Ποιο? Αν δεν το βρει, δεν θα γυρίσεις την πατρίδα σου. Και ένας από εσάς γελάσει στο ταξίδι, με μαγαρώσει θάλασσα και το καράβι να μην πηγαίνει ούτε μπρος, ούτε πίσω.